έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε δύο σημαντικούς σεφ. Τη γνωστή σε όλους μας Μάλαμα Μπανάβου, ιδιοκτήτρια του εστιατορίου Φλωμάρι στο Γομάτι, και τον κύριο Γιάννη Κάβουρα, σεφ πια και με τη Βούλα, απόφοιτο της Σχολής Επαγγελματικής Κατάρτισης ΣΑΕΚ Λίμνου. Δεν θα πω τίποτα περισσότερο, θα καλέσω τη διευθύντρια της σχολής, κυρία Ιουλία Λιγδά, να πει δύο κουβέντες για τους σεφ, αφού την ευχαριστήσω θερμά για την υποστήριξή της. Καλησπέρα σε όλους, ντόπιους και επισκέπτες του νησιού μας. Θα παρακολουθήσετε ένα πολύ ωραίο φεστιβάλ που διοργάνωσε η ΑΝΕΛ. Προσπαθούμε να αναδείξουμε, να προβάλλουμε, να γίνουν σε όλους γνωστά τα αγνά και ποιοτικά προϊόντα της Λίμνου, καθώς και η ιδιαίτερη και πλούσια γαστρονομία του νησιού μας. Εγώ θα μιλήσω ως εκπρόσωπος της ΑΕΚ Λίμνου, ως διευθύντρια. Θα ξεκινήσω από τον σεφ μας, ο κύριος Γιάννης Κάβουρας, που βλέπετε πίσω και σας μαγειρεύει νοστιμότατο κόκορα με τα φλωμάρια, με τα λιμιά φλωμάρια. Είναι μόλις απόφοιτος της ΑΕΚ Λίμνου, δηλαδή τελείωσε φέτος τον Ιούνιο. Βέβαια ο Γιάννης είναι έμπειρος σεφ, ασχολείται χρόνια με τη μαγειρική και ήρθε στη ΣΑΕΚ για να πάρει το πτυχίο του, να έχει την πιστοποίηση. Είναι εμπειρότατος, θα δοκιμάσετε και θα εντυπωσιαστείτε από το πιάτο. Η ΣΑΕΚ Λίμνου είναι μια σχολή δημόσια εδώ στο νησί του Υπουργείου Παιδείας και έχει πολλές ειδικότητες, μεταξύ των άλλων έχει και την ειδικότητα της μαγειρικής. Βγάζουμε στην αγορά εργασίας καταρτισμένους σεφ. Είναι μια ειδικότητα που την έχει ανάγκη το νησί μας και προβάλλουμε κι εμείς μέσα από πάρα πολλές δράσεις εξωστρέφειας, εκπαιδευτικές και κοινωνικές, το νησί μας, τη γαστρονομία μας, τον πλούτο που έχουμε. Να πω και για τη Μάλαμα την Μπανάβου, φαντάζομαι θα μιλήσει και η ίδια για τον εαυτό της. Ήρθε εδώ ως ελεύθερος επαγγελματίας, είναι όμως και εκείνη απόφοιτος της ΑΕΚ Λίμνου. Επομένως, είμαι πολύ περήφανη που έχουμε εδώ δύο αποφοίτους μας, οι οποίοι έχουν εξελιχθεί και διαπρέπουν στον τομέα. Ευχαριστώ πολύ. Στη συνέχεια μπορούμε να πούμε περισσότερα. Ευχαριστώ. Να περάσετε όμορφα.